Λοιπόν, γεια σας, είμαστε ένα καινούριο κανάλι, τεχνικό πάντα βέβαια. Και Γεια σου, παιδιά. και θέλω να σου πω καλά Χριστούγεννα καταρχήν, καλές γιορτές. Είμαστε ένα σατυρικό κανάλι για τα gaming πάντα. Και απλά, άμα θα βρίσουμε λιγάκι, ελπίζω να μην σας πειράξει. Σήμερα θα παίξουμε το Outlast και ελπίζω να σας αρέσει. Ξεκινάμε. Τρομακτικό παιχνίδι πάντα. Μόνο 2 μπαταρίες. Τους μαθήκες. Και ένα κολόχαρτο της τουαλέτας. Ναι, δεν ξέρω αγγλικά, δεν πειράζει. 2 μπαταρίες στους γύφτους. Το HD μας μάρανε. Τρομάρα τους. Έχουμε και zoom. Όπα, τι άλλο. Night Vision. Γαμάτο. Φυσικά την πόρτα ρε. Οκ, τι είναι αυτό. Δεν θα ήθελα να πω εγώ πάντως στη δικιά του. Να το παιδί εμείς είμαστε πλαίσιο. και γαμούς, μαλάκες, θα πούμε. Τέλος πάντων. Ναι. Λογικά μπαίνεις από εδώ. Όπα, πηδάμε με το space. Fuck you. Ναι. Shift τρέχουμε. Τέλος πάντων. Κλειδωμένα, Κλειδωμένα, Δεν με ρε. ενδιαφέρει ρε. Τι να μπω. Καλά. Θα Δεν σας πάψω στο σπάει. σπίτι. Idiot. Ωραίο καιρό Τι έχει. κάνεις, κοιτάς τον καιρό. Ναι, να με δω λίγο τον καιρό, τι. Δεν Τι σου είσαι φτιάξει ο καιρός. Κοίτα ρε πώς το έχω κάνει. Βανταλιστές. Ωραία, Χριστέ. Οικονομική κρίση ρε, δεν σας έχει περάσει το μυαλό. Τσάμπα τα κάγκελ. Κάμια πόρτα. Και αυτή κλειδωμένη. Πω. Μπαίνεις εσύ τριβάνι, ρε. Δεν κάνουμε μπάνιο. Ξύπνα. Καλά μωρέ ρε. Τι σου κάνει. Τι μάνα αυτός. Δεν μου λέει ρε μωρέ. Αυτό είναι. Μάλλον πας από το σωστό μέρος αυτή τη φορά. Ναι, έφυγες από το σωστό σίγουρα μέρος. Τι γίνεται εδώ, Χριστέ μου. Παναγία μου. Έματα, Θα πληρώσω. Στον πέοντα. Λες, δεν έμαρε. Πισινάδα είναι. Σε παρακαλώ. Το δοκίμασες και το λες αυτό το πράγμα. Όχι, με είναι λογικός. Α, Δεν μου το. δεν μου άρεσε το μέρος. Δεν το έχουν κλείνει εδώ και Κούκλος. πάρα πολύ καιρό. Φυσική ομορφιά. Αυτός είναι ο καλονός. Φυσική ομορφιά. Τι κάνουμε ακριβώς εδώ. Oh my god. Στο διάολο. Μπαταρία. Α, πιστεύω. Μπες Facebook. Έλα, μπες Facebook. Θέλω να μπω Facebook. Είναι Πόσο κακό ανίκανος. είναι. Είσαι ανίκανος. Ναι, αλλά είμαι ωραίος ανίκανος. Α, Χριστέ. Πάρ' το κολόχαρτο. Διαβάσε το κιόλας. Μπλα, stage 4, horror. Δεν ξέρω αγγλικά, γιατί το διαβάζω. Όπα. Δηλαδή, άμα θέλω να κατουλήσω, Πάνω σου θα το κάνεις.
Τι είναι αυτό? Ναι, και αυτό το σαν να λέμε τι είναι, σκολικοειδίτη. Είναι μια κουράδα που βγήκε από ένα πτώμα. Γιατί μου φαίνεται με για κάτι άλλο μακρόστομα. Όχι, δεν είναι αυτό. Τέλος πάντων, ναι. Ό,τι και να είναι, δεν πειράζει. Άντε ανέβω. Δεν το πλένει το μέρος. Φαίνεται αυτό. Αν περάσω υγειονομικό θα φάνε μία μήνυση. Γιατί τι σου κάνει όχι μία γκέμ. Τι σου κάνει. Τι γίνεται ακριβώς. Σταρ! Μαλακιστήρι! Οκ. Δεν είναι καλή ιδέα. Πάω εδώ. Το γαμίσω τι έχει και δεν έχει, το μπάσταρδο, το φάντασμα του μαλακή ήταν αυτή. Ένα πτώμα. Και ναι, θα πρέπει να μπούμε εδώ μέσα. Γαμημένο. Σοβαρά. Πόσο λένε. Ακέφαλο καβαλάρι. Πρώτο. Α, και κεφαλάκια. Συλλογή. Ναι μαλάκι. Θέλω hostel. Τι θες? They killed us. Takaya. The berries. You can't fight them. Κοιτάξτε λίγα κάτι. Can unlock Κοιτάξτε πού το έχει μπει. from security control. Ναι, η αλήθεια είναι... Είναι απλά. Get the fuck out of this. Άω. Από τον κόλλο του έχει μπει. Μπερδευτήκατε όλοι. Παναγιά μου. Δεν θα ήθελα να είμαι στη μοίρα του. Είναι το μόνο σίγουρο. Όπα. Πήγαινε να συζητά με τον άνθρωπο. Έλα βρε, γιατί το φοβάσαι? Θέλει να μιλήσετε θέλει. Τώρα θα το τσιμπήσω εγώ, είναι... Αμήν κατούριμα. Ωραίες τουαλέτες. Με ένα χεράκι μέσα. Νομίζω Αυτό ότι είναι και το δώρο της νομίζω- τουαλέτας. Νομίζω ότι είναι αυτό το καζανάκι πλέον. Πού είναι τα χεράκια σου? Έχεις πιάσει το πουλάκι σου και μετά θα πας να χαιρετήσεις. Δεν μπορούμε. Από εδώ όμως, λογικά Θα έχει κάτι. μπορούμε από εδώ προχώρα. Little pig. Όχι, ναι. Άσο κάτω. Ναι. Τι ήταν αυτό? Ένας κολόχοντος μας έπιασε. Τι είναι αυτός πάλι? Who are you? Ο Gamers, ο Gold Gamers. Δεν σ' άρεσε το PC, όχι. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Δεν είμαι ο γιος σου, όχι. Κάνεις κάποιο λάθος. Escape the asylum. Άσυλος είναι. Όχι. Τι έχει γίνει ακριβώς εδώ? Πολλά πτώματα βλέπω. Λοιπόν, φίλε, θα μου πεις που πρέπει να πάμε. Όχι, δεν είμαι εκεί, φίλε. Sorry. Αφού δεν θα μου πεις εκεί, θα το βρω μόνος μου να πάω να πεις. Ναι. Σου φύγει κάτι, φίλε. Από μακριά φαίνεται για Όσκαρ, έτσι. Ναι, όντως. Σασημένιο. Ό,τι και αν είναι. Θέμα. Τιμή. Θα το πω εκεί, δεν πειράζει.
δεν θέλω να προχωρήσω από εδώ. Μετά από αυτό που είδα. Σπάμε από εδώ. Λέτε. Όχι. Αμποδαριά. Δεν λέμε. Όπα, έχεις να μου για τα πάντα. Δεν κάνεις. Από εκεί πρέπει να πας. Και να αποφύγεις αυτόν εκεί το... Ναι, χάρη διευκρίνηση. Το ζόμπι, τι είναι αυτό. Μαλάκα το λέμε. Όχι. Έλα μόνο προχώρησε. Συγγνώμη για το κόλλημα που έγινε λιγάκι πριν, απλά δεν έχω απεριόριστο χρόνο για να βγάζω βίντεο. Συγγνώμη. Και συνεχίζουμε που λέτε. Στο χειρότερο μέρος ever, το τονίζω ever. Ας πάμε εδώ πέρα. Ναι, παπαριές και καγγεία. Να πάμε γαμηθείτε. Τα τηλέφωνα χτυπάνε. Τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν λες τι γίνεται καλύτερα με σένα και άστο το τηλέφωνο και οτιδήποτε άλλο. Πού πρέπει να πάμε. Κόλλημα να πάμε την άλλη. Όπα, τι είναι αυτό. Πείτε ότι καφέ έχουμε εδώ μέσα και δεν με καλέσατε. Τι έχετε κάνει event, θα παίξουμε ένα ρολάκι. Ναι. Γεια σου φίλε μου, τι κάνεις ζωντανός, ναι, κουνάς τα πόδια, χέρια και φάγια. Κούκλος είναι, Ω μαλάκια, δεν τρώει τίποτα να. Πάω καμιά μπριζόλα ρε. Μα αυτή είναι που είναι τότε. Βλέπετε τσόντες. Τσόντες. Κοίτα εδώ με τι προσήλωση. Ο άλλος Και δεν ξέρω, έχει. ο άλλος από τις τσόντες του σπάσαν τα χέρια, κοίτα. Και ο άλλος θέλει να την παίξει Τσόντα. τώρα, αλλά δεν μπορεί, δεν έχει χέρια, οπότε με Α, τα και πόδια. από τις πολλές τσόντες που έχει. Μιλάμε για βλάκα. Γεια σου φίλε μου, τι βλέπεις, τσόντες. Όχι, έναν άσπρο πίνακα, μπράβο λίγο. Ευχαριστώ. Έτσι πήρες Key ένα- card, οκ, πάμε με τι ανοίγουμε. Πήρες ένα κλειδάκι για να δούμε τι θα ανοίξουμε. Τι κλειδί είναι ανώμαλε, key card. Σε ποια εποχή ζεις. Τι είναι αυτό. Δεν είναι πολύ ενδιαφέρον. Μπράβο. Εσείς συνεχίσεις τις τσόντες, δεν ανησυχείτε. Αλλά παιδιά, το πολύ του φύγει κάνει μυαλό φυρίκι έτσι. Πάμε. Νότζο σου πει. Παπά, γαμηθείς. Αρχίκο μαλακισμένο παπάρι. Παναγία. Γαμίσου με τρόμαξες. Παπάρα. Πάρα. Κόντρος στον ηλίθιο. Πολύ ηλίθιε. Μαλάκα. Μόλις μου πήδηξε την παιδική ψυχολογία. Ξαναπέσα λίγο αυτό. Δεν θες. Το climb, δεν climb. Πάμε από εδώ. Security, ας πούμε μέσα. Έτσι. Εδώ πρέπει Πάμε. να... Τώρα θα δούμε και εμείς λίγο τσόντα. Πείτε site, παιδιά, πείτε! Ποιο είναι τα αγαπημένα? Στα κόμματα από κάτω. Ναι, έχετε δίκιο. Δεν με ανησυχείτε, θα σχολιάσουμε. Τι είναι αυτό? Όχι, μη κλείσεις το σύστημα του ελεγχού. Πάτα πάτα. Στο... Στους κάμψου. Τι έγινε τώρα? Ναι, άψογα. Τέλεια. Ναι, Έλα. οκ. Όπα! Τι ήταν αυτό? Μια σκιά? Όχι ο κολόποντρος! Δεν σου πες κάπου! Μη Να ανοίξει ανοίξεις την το τουλάπα. ντουλάπι. Να ανοίξεις το άλλο. Μην ανοίξεις και το δεύτερο. Παιδιά, είναι σαν πραγματικό θρίλερ, έτσι. Κοιτάξτε και εδώ. Το μάλακα. Ναι, α, και γάμι σου. Παναγία μου.
Άντε φύγε μου, ρε, ένα τέταρτο. Σιγά, σιγά, φύγε. Μπράβο, ωραία. Τώρα είναι ευκαιρία. Τώρα είναι ευκαιρία σου. Τρέχα. Εδώ που έχει φως, εδώ που έχει φως, εδώ έχει φως, έχει φως, έχει φως, έχει Έχει φως. φως, πήδα από εδώ. Πήδα. Πήδα, ρε. Ωραία, εντάξει. Εδώ. Ναι, όχι, εγώ δεν μπορείς. Και εδώ. Τίποτα. Τέλειο. Τελειώνει η μπαταρία μας. Πήγαμε με τα έδειξη, πάμε reload. Ναι, αλλά δεν έχουμε πολλές. Πούτα. Gold Gamers, όλα να σας λέει κάτι. Όχι, πήγες. Τι είναι αυτό το μέρος πάλι. Κοιμημένο. Αυτό μας είπε πάλι. Κάτι πτώματα ανάποδα, Παναγία. Μπούμε εδώ μέσα. Ναι. Ό,τι και αυτό το πατάμε. Παναγία μου. Θα έρθει κανένας. Το είναι η γη. Όπα. Φόλο κολόχοντρος θα είναι. Όπα, κάτσε, κάτσε. Ένα ζόμπι. Με ρόβαλο ποτίδο. Γεια σου παπάρι. Όπα, όπα, τι νομίζεις ότι είμαστε έτσι απλοί. Κοίτα εδώ να βρω μήλο. Το Μετά. μαλάκα. Ξυπόλυτος και εδώ πέρα έχει γιαγιά. Μην κοιτάξεις από κάτω σου. Κάτσα πάνω. Κάτσα πάνω. Μπράβο μαλάκα, έτσι. Άντε γεια. Μ' αρέσει. Λίγα σου. Ωραία έχει το λάκκο. Ωραία, σε είδατε. Άντε τώρα, τι να σου πω. Κρύψου κάπου, κρύψου κάπου. Σίγουρα με είδε. Ναι, από τη μουσική δεν το κατάλαβες. Καλά, ναι. Ναι, αλλά τότε έχεις καμιά αντίρρηση. Ναι, δεν ακούω να σπάει την πόρτα. Κρίστηκα. Κάτι μπαταριούλα για αρχή και βλέπουμε. Και είναι η άλλη ανοιχτή, δεν χρειάζεται. Τι είναι αυτή, να δω. Τι είναι αυτά εδώ οι κέφαλες, τι είναι αυτό μαλάκι. Δεν έχω ιδέα και δεν είναι να είναι μάθητος. Και άλλη μπαταρία. Φουλάρι. Όταν άνοιξε, σήκωσε το όχλο. Ωραία, πάμε. Γρήγορα. Λίγα. Λάθος. Παναγία μου. Παναγία μου. Παναγία μου. Αχ, καρδιάκι μου πολύ. Πάθε καρδιάκι μου πολύ. Νο! Κλει!
Ναι, πολύ έξυπνο αυτό. Άνοιξε την πόρτα για να τον βλέπεις. Οκ, εντάξει. Πάλι δεν με ακολουθεί όμως. Ωραία, εκεί πήγαινε έξω να μιλήσετε. Ναι, ναι, οκ, ναι. ωραία, κοίτα. Πήγαινε. Για πήγαινε. Εδώ είναι. Ορίστε. Έλα μέσα. Έλα εδώ. Κλείστε την πόρτα. Προσπαθώ. Ωραία, άντε φύγε. Ορίστε. Ευχαριστήθηκες. Ευχαριστήθηκα, ναι. Ωραία. Ωραία. Σπάει ο άλλος. Κοιτάω. Έρχεται Έχει το... ένα μάτι. Το μορφόπεδο έρχεται. Να πάει να χαμηλθεί αυτός και η μορφάδα του. Ναι, φίλε μου, όχι. Δεν είμαι εδώ, ρε φίλε. Πώς να το κάνει. Για όσους δεν έχουν παίξει Outlast, γίνεται να ψάξει κάτω το κρεβάτι. Ναι. Οπότε μην νομίζετε ότι είστε 100% ασφαλείς. Είναι σαν τα ντουλάπια. Κάτω. Α, αυτό το έχουμε ανοίξει. Τέλειο. Πήγαμε και σε λάθος. Το κεντρικό μοχλό πρέπει να βγούμε. Το βρήκαμε το κεντρικό μοχλό. Τι έπρεπε να κάνουμε. Ένα δεύτερο bump, λέγα. Ωραία, κρύψεις τώρα γιατί θα τη βάλω ηλίθιο. Ο ζωμπάνθρωπος. Καλά, δεν λες και ζόμπι, απλά. Όχι, ζόμπι. Σε άσυλο είμαστε, οπότε θα είναι ή τρελός, ή μαλάκας, ή παπάρας. Ή και τα τρία μαζί. Είναι και τα τρία μαζί, σαν εσένα. Ναι, λέγομαι ωραίος. Σίγουρα. Ναι, μπορείς να έρθεις, να ψάξεις, να φύγεις, να φύγω. Ευχαριστώ πολύ. Έχω να τελειώσει μια βίντεο, ξέρεις. Πώς δεν θα κάθει να βλέπει 12 ώρες. Όχι, θέλω να ανοίξω το δουλειά. Είσαι και τυχερός. Παναγία μου. Αλλιώς κολόφαρδο. Είναι χειρότερο από το να βλέπεις τίτλο. Α, καλά. Ας μην φάμε την μπαταρία. Περιμένουμε, ναι. Όχι. Oh yeah! Είναι από εδώ. Μ' αρέσει το μέρος, ναι. Όπα. Πάρε το αλουμινόφαρτο τι στο τέτοιο είναι αυτό. Διαβάστε εδώ πέρα, αν θέλετε. Όπα, δεν έβασα. Ναι, μπλα, δεν ξέρω αγγλικά, ναι. Άμα θέλετε να διαβάσετε, μπορείτε να πατήσετε στο βίντεο για να διαβάσετε, γιατί εγώ δεν ξέρω αγγλικά. Ναι, παπαρικές. Αυτά λοιπόν, εδώ τελειώνει το πρώτο μας βίντεο, το Outlast Part 1. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα δεν σας άρεσε, στείλτε μας πώς μπορούμε να βελτιωθούμε. Εγώ έχω μια ιδέα, να πετάξουμε αυτόν έξω. Αστιάκι. Ναι, μωρέ. Μην ακούω ηλικιότητες. Μήπως Γιατί? να πετάξουμε σένα λίγο έξω. Ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα. Όλες τις υπόθεσεις. Ναι, εγώ παίζω, ξέρεις. Ναι, αλλά άμα παίζα εγώ που θα παίξω το επόμενο βιντεάκι, θα είμαι πολύ καλύτερος. Εσύ είσαι ένας άχρηστος και πες στον κόσμο την αλήθεια ότι εγώ σου έμαθα να παίζεις. Λες τη Όχι. μισή αλήθεια. Ναι, Εννοείται. να παρακαμηθείς. Καλά. Δεν αφορά αυτόν τον κόσμο, θα το λύσουμε μεταξύ μας. Να. Τι λες, ρε. Ναι! Όχι.
Όχι! Ναι! Όχι! Τέλος πάντων. Πήγαινε εσύ, Θα δεν κάνουμε μάθες. κι άλλα Λοιπόν, ναι, θα κάνουμε κι άλλα βίντεο με άλλα παιχνίδια όπως LOL και τα λοιπά. LOL, Στείλτε και Smite. comment άμα θέλετε κάποιο Ναι, άλλο. άμα προτείνετε. Εμείς gamer είμαστε, μας άρεσε να παίζουμε τα παιχνίδια. Ναι, και να σας πάμε τα νεύρα έτσι, με τις μαλάκες που πετάμε. Ναι. Τις πετάς δηλαδή, όχι τις πετάω. Α, εσύ όχι, Εγώ ναι. πετάω ξυπνάδες μόνο. Ως το Αυτά. πάρει κανείς. Γεια χαρά και θα Γεια τα σας. πούμε Καληνύχτα. ξανά σε ένα άλλο βίντεο. Καληνύχτα και καλά Χριστούγεννα ξανά. Χρόνια πολλά. Γεια, καλή χρονιά.